Γεια σας, ονομάζομαι Ελπιδοφόρου Μιχάλης, είμαι καθηγητής φυσικής αγωγής και θα σας μιλήσω για την άσκηση και την οστεοπόρωση. Μαζί μας είναι η Άλκης Βουράκη, καθηγήτρια φυσικής αγωγής επίσης, η οποία θα μας βοηθήσει στην παρουσίαση αυτή. Αρχικά θα πρέπει να σας μιλήσω για την κορυφαία οστική μάζα, η οποία επιτυγχάνεται περίπου στην ηλικία των 30 ετών, τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες, και διατηρείται σταθερή για την επόμενη δεκαετία της ζωής τους. Παράγοντες όπως είναι η μειωμένη φυσική δραστηριότητα και η άσκηση, η υπερκατανάλωση του αλκοόλ, το κάπνισμα, ορμονικές διαταραχές, έλλειψη βιταμίνης D και παθήσεις όπως είναι ο υπερπαραθυροειδισμός μπορούν να οδηγήσουν σε διαταραχές της μικροαρχιτεκτονικής των οστών και ελάττωση της οστικής μάζας. Γεγονότα που μπορούν να οδηγήσουν στην κατάσταση που είναι ευρύτερα γνωστή ως οστεοπόρωση. Στόχος της άσκησης είναι η βελτίωση της ισορροπίας, οπότε η μείωση των πτώσεων, η μείωση των καταγμάτων και η βελτίωση μακροπρόθεσμα της ποιότητας ζωής του ασκούμενου, του ατόμου. Θέλουμε να προτείνουμε ασκήσεις περπάτημα και όχι τρέξιμο για περίπου διάρκεια 30 λεπτών σε ημερήσια βάση, αν είναι δυνατόν καθημερινά ή τουλάχιστον 4 φορές την εβδομάδα. Αποφεύγουμε το τρέξιμο, αποφεύγουμε κινήσεις κάμψης κορμού, στροφής κορμού, άρσης μεγάλου βάρους ή και απότομες και εκρηκτικές κινήσεις. Θέλουμε να δυναμώσουμε τα άνω άκρα, είτε με κινήσεις κάμψης του ώμου, απαγωγής του ώμου για ενδυνάμωση του δελτοειδή ή και κάμψης του αγκώνα για ενδυνάμωση του δικέφαλου βραχιονίου. Θα χρησιμοποιήσουμε μικρή αντίσταση, 1 έως 2 κιλά το πολύ. Μπορείτε να κάνετε 8 με 10 επαναλήψεις την κάθε άσκηση, 3 με 4 σετ την κάθε επίσης άσκηση. Προτείνουμε επίσης ισορροπιστικές ασκήσεις για βελτίωση της δύναμης των μειών ισορροπίας και σταθεροποίησης. Μία τέτοια άσκηση είναι η κάμψη του ισχύου από θέση προβολής. Θα γυρίσει η άλκηση στο πλάι, θα έρθει σε θέση προβολής, θα προσέξουμε στη θέση της προβολής το γόνατο να μην έρθει ούτε μέσα ούτε έξω από το πέλμα, να είναι ευθυγραμμισμένο πάνω από τον αστράγαλο και να μην φεύγει επίσης μπροστά από τα δάχτυλα του ποδιού. Θέλουμε η κνήμη να είναι κάθετη. Επίσης, η λεκάνη και η σπονδυλική στήλη θα είναι κάθετη. Μπορείτε να έχετε τα χέρια σας είτε στη μέση σας, είτε τεντωμένα δίπλα από τη λεκάνη σας. Εισπνέετε κάτω και στην εκπνοή αργά και ήρεμα θα ανέβετε προς τα πάνω και θα ανεβάσετε δεξιπόδι κάμψη ισχύου. Εισπνέω από αυτή τη θέση και στην εκπνοή πάλι πηγαίνω στην αρχική μου θέση κάτω, σε θέση προβολής. Μπορείτε αυτό να το κάνετε για 8 επαναλήψεις, προσπαθώντας να μένετε κάθε φορά για 1 έως 2 δευτερόλεπτα τόσο στην κάτω θέση όσο και στην πάνω θέση της μονοποδικής στήριξης. Αφού τελειώσετε αυτές τις ασκήσεις, γύρνα μπροστά παρακαλώ, μπορείτε να κάνετε ασκήσεις έκτασης και κάμψης γονάτου για ενδυνάμωση του τερκεφάλου. Μπορείτε τα χέρια σας να τα έχετε είτε ανοιγμένα στο πλάι, είτε κάτω, είτε στη λεκάνη και πάλι, 8 με 10 επαναλήψεις και αφού τελειώσετε να κάνετε από θέση κάμψης ισχύου και γονάτου να ανοίξετε το πόδι σας στο πλάι, μικρή απαγωγή για σταθεροποίηση της λεκάνης. Για διευκόλυνσή σας, όλες τις ισορροπιστικές ασκήσεις μπορείτε να τις εφαρμόσετε σε πρώτο στάδιο με στήριξη είτε σε ένα σταθερό αντικείμενο είτε στον τοίχο και βαθμιαία να απεμπλακείτε από αυτό το σταθερό αντικείμενο και να τις εκτελέσετε χωρίς καμία στήριξη, για πιο δύσκολο επίπεδο.